ήχους που μεταδίδονται από τα κοινωνικά στο κατάστρωμα Α, στα καθίσματα οικονομικής θέσης, στο κατάστρωμα Σ, στο πλευραίο μέρος του σαλονιού και τον self-service. Σε κάθε σταθμό συγκέντρωσης, ένα μέλος του πληρώματος θα σας δώσει ένα ατομικό σωσίλιο, εφόσον δεν έχετε, για να το φορέσετε, καθώς επίσης και στα πλευρά. Εκτός από τις καμπίνες, σωσίλια για τους επιβάτες βρίσκονται σε κυβότια στα ανοιχτά καταστρώματα και σε ενθέρμο εσωτερικών χώρων παραμονής επιβατών. Σχετικές οδηγίες μπορούν να σας παρασχεθούν και από τους υπεύθυνους αξιωματικούς.